ακόμα τους αθλητές που είναι εδώ, τον κύριο Φαράτο, τον κύριο Ανδρέου, τον κύριο Παναγιωτήτη, τον κύριο Οικονομόπουλο, τον κύριο Λεκατσά. Ακόμα θέλουμε να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ μέσα από την καρδιά μας τον αντιδήμαρχο κύριο Βαφιάδη, τον αντιδήμαρχο κύριο Αβραμίδη και τον αντιδήμαρχο κύριο Ακριτίδη που μας βοηθήσανε και συμπαραστάθηκαν για να έχουμε αυτή την καλή γιορτή σήμερα. Λοιπόν, επειδή ο κύριος Δεστούνης δεν μπόρεσε να έρθει, ο κύριος Βράκας, γενικός αρχηγός της ομάδας, τον ερασιτέχνη, θα μας πει δύο κουβέντες και θα παραλάβει τη δισκέτα. Καλησπέρα αγαπητά παιδιά και φίλοι